Al-Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Ο Μικρούλη! Έλα, θα σου πω εγώ ποιος είναι ο Μικρούλης τώρα. Έλα. Ένα ιοντάρι, Ρε, τώρα θα... Πάκι, ωραία. 2-0, ένα Εγώ ιοντάρι. ξέρω Φάκα, ότι Παϊσέλ. Μόνχη, Νικάο, προφεσόρι. Σαν δεν φάκα, Παϊσέλ. Καμόν. Your I said family. now two lions to Alex. Καμόν. Your family. Καμόν, σήμερα παίζω για κατάταξη. I don't Σήμερα want παίζω για κατάταξη. to say the name of what he makes the big game. I don't want. Tell him to not say his name anymore. I don't want because I don't have any more connection with him. With who? Πίνει το καπίτι. With who he did the big match, I don't want anymore because I don't have any more connection with him. Okay. Okay, so I should before I hit before two lions to Αύριο 5 ώρα γιοντάρι στην Ishte vërtet, që kam thënë unë Είστε λίγο, αύριο 5 ώρα qani është shumë e vërtetë valla. Pse i binim qaf kot ju? είπε να μην Është vërtet ajo që thova valla. Sa shumë Όλοι τώρα, κοινοποιήστε λίγο Μαριτό. Νιόνιο. nuk do skens ta shohësh. είπε να μην ξαναναφέρεις τον αυτόν που Για ένα έπαιξε. γάντι. Νιόνιο. Ένα γάντι. Unë Νιόνιο. do të më rrapë gjitha greket, asnjë sigurt. Νιόνιο. Ένα γάντι, παιδιά. Νιόνιο. Ένα γάντι, παιδιά. Ρε μαλάκα. Νιόνιο. Πάμε ρε Σπυραρά. Πάμε όλοι μαζί. Πάμε όλοι μαζί. Mirë ka thënë pra. Είναι Μικρούλης, αυτός είναι Βόγκλ. foton e gjithë parë për dy o çuna, foton e gjithë në lojë. Σωτήρι. Sa bën njëre. Όλοι μαζί, όλοι το chat. Τόση ώρα παίζαμε 10 κάπα. Pra me Njo. s'po delë burr. Έλα ρε. Είπε να μην ξαναναφέρεις τον Ρε, τον την άλλο. όπα, τέλος. Είπε, γιατί δεν θέλει καμία σχέση, δεν μιλάνε. Σπύρος. Προφεσόρι. Πού είναι σπίρτη. O i vogël, Βόγκλ. o vogël, o çuna, Mikruli. foton i pak të gjithë në lojë. Ποντικάκι. Share live-in e foton i gjithë në lojë. Çfarë bën o çuna, share live. Live. Share live. Share live-in o çuna, share. Εδώ σήμερα για κατάταξη. Δεν έχεις ελπίδα εδώ. Πέσει 14 τα live. Vetëm share, çuna Πέσει goca. 14. Do kuptoj, por do kuptoj. Θα σου πω εγώ σήμερα το έργο εδώ. Po çuna si më lego çuna. Sjellë εγώ το 10.000. Do të më rrafin këta o shok. Shmënani çik live. Share live-in o çuna, share live, Πω εγώ share σήμερα. live. Αντί του το βαίνω με άλλη πλάτη σήμερα. Ora jo të marrën këtare, Θα τα δείτε. Το πήγατε εναντίον μου και τα live-in o πήγαμε. çuna. Θα σας πω εγώ σήμερα. Θα σας πω εγώ το έργο τώρα. Emriu ka Αν δεν θέλετε να γλύφετε, θα γλύφετε. Δεν πήγε να διώσει. Προφεσόρι, 5 ώρα punishment. Γιοντάρια. Μισό. Share 5 o'clock. Increase. share live. Πάντα σκάζει για τον προφεσόρι. Σκάσε ρε η Εσύ Vogel, τα δίνεις, ο άλλος δεν τα δίνει. σκάσε ρε, ο η Vogel, σκάσε. Το χωράς Βόγκλ. Σκάσε Εδώ ρε, μιλάς με big boss νιόνιος. σκάσε ρε, σκάσε, Ισμαήλ. σκάσε ρε. Σκάσε, σκάσε. Σκάσε ρε η Vogel. Εδώ Δεν μιλάς. πήγε το ρες. Να ρίξω, Νιόνιο, να ρίξω ένα ζητάρι με το δεύτερο τώρα. Ρίξε ένα σε ένα, θα τους γάμισουμε. Γιατί είναι ρε, το ρέζαν sekonda 3. Γιάννη, ο Ντάρι θα σπάω στο κινητό. Σκάσε ρε, ψάρι η Vogel. Μικρούλη. Έριξα δύο πριν στον Άλεξ που ροπηδάγανε εκεί. Σκάσε η Vogel, σκάσε. You look. Shut up, small boy. Το Rio Gone σε δύο Εντάξει το look, ας το look. Εδώ έχω δυναμίτες. Amirio, se dekas Ένα γάντι στα 20 δευτερόλεπτα, παιδιά. Μην το χάσουμε. Καλημέρα, Μαρσελό. Shut up, small boy. Μικρούλη Νιόνιο, σκάσε λίγο. Σου απόδειξα ποιος είναι ο Μικρούλης. Σκάσε Μικρούλη Vogel. Ρε ψάρι Vogel. Μικρούλη. Σκάσε ρε Μικρούλη. Μικρούλη, έρχεται. Σκάσε ρε η Vogel. Έρχεται σου λέω, περίμενε. Σκάσε ρε η Vogel. 20 seconds. Look me, bro. Look in the end bro. Σκάσε ρε. Os kanë njëri për kësa. Kemi për në fund babale. Jemi me Dorez. Είμαι στη μέση. Babale lozim në fund me Dorez. Çuna dhe goca, share live-in edhe në fund me Dorez. Ας τα share live. Με την ομάδα σου.
Στα share live εδώ. If we share, Παίζεις με τον τι προφεσόρο. Στα share. if we share, you cry. If we share, you cry. Εγώ δεν πάμε τίποτα, αδερφέ. Μόνο το Θεό. Προφεσόρη. Yes, Nyonios. You scared me, bro, You see. Keni dorez. Kemi dorez këte o babale, mos ashtu kam riu. Prit se edhim këte dorezën. Në mos edhim njëri mbi tjetrin, do edhim këte na unë dorez. Hidhe ba. Παιδιά, βάλτε ένα γάτι, ένα γάτι. Μην το χάσουμε, ένα γάτι. Παίξτε λίγο. Dorezën e Ένα γάτι. çuna, foton i Ένα γάτι και θα σου πω εγώ την τσούνα τώρα. Të gjithë në dorez, o çuna, të gjithë në dorez, çuna, dorez. Κάστε να γαμηθείτε. Η ομάδα μου μ' αγαπάει. Çuna, foton i dorez. Gjithë bashkë, foton i dorez. Dorez, o çuna, dorez. Μ' αρέσουν. Να μ' αρέσουν. Μ' αρέσουν. Dorez, çuna, dorez. Μαλάκα, γιατί δεν μπήκατε όλοι ρε πούστου μου. Το τύρις Μαράκης Σπύρος. Έφη. Well, professore. Οκ. 1-0. 1-0. Παιδιά, πάμε όλοι μαζί. Δεν βοηθάνε. Ανεβάστε μου και εμένα λίγο. Ωραία, ψάρι. Πολύ μικρό ρε, πολύ μικρό. Πάντως δεν πετρέκω, σκοτώστε τον. Είσαι πολύ μικρός ρε. Κοινοποιήστε λίγο. Ανεβάστε μου λίγο, κοινοποιήστε μου. Κοινοποιήστε μου. Πολύ μικρός. Ουσό. Θα σου πω εγώ τώρα το πολύ μικρός. Ανεβάστε μου. Δεν πειράζει Μαράκη, δεν πειράζει. Γύφτη πάρ' per 3, una, Τύρις, σκοτώστε τον. Σκοτώστε τον, παίξτε λίγο. Πόσα μάτς παίζαμε πριν ρε πούστου. Τσούνα, per 3, Να ρε πούσο, δεν τσακώνει τίποτα ρε Μαράκη. Τίποτα ρε Μαράκη. Για πρώτο δώρο επί 3, πάμε και εμείς λιγάκι. Είμαστε 50 άτομα, πάμε λίγο. Το τύρι δεν τσακώνει τίποτα ρε γάμο το σπίτι μου. Δεν τσακώνει τίποτα ρε Μαλάκα. Ore, Nyonios. Nuk fituam ne, Gosti. Ore, Gajduri vogël. Έλα ρε Μαλάκα, πριν έπεσε 30 κάπα κάθε μάτς. Gajduri vogël. Κάντε μου κοινοποίηση, Gajdurlaqis. Κάντε μου κοινοποίηση να τους σκοτώσω. How is little Γάμο την Gajduri? πουτάνα μου. How is the name of little Gajduri? Not big Gajduri, Gajduri vogël. How is the name? Pony. Pony? Θα σπάσω την οθόνη, κάτι έχουμε. Μικρός Gajdurios. Ωραία, μικρός Gajdurios, Nyonios. Εσύ είσαι μικρός Gajdurios. Τα 20, θα σου πω εγώ μικρό. Μικρός Θα Gajdurios. σου πω εγώ το έργο τώρα. Το τύρι στα 20. Κοινοποιήστε τη Μαριντόνα, πού είναι η Μαριντόνα. Θα σου πω εγώ στα 20, θα πάτεις τώρα. O Gangës që po vërtet Gangës dhe fus karin goj. Θα σου εξηγήσω εγώ τώρα, κάτσε να πει και να πας στα Γιούνι προχή. Nyonios Gajduraki. Ναι, Γαϊδουράκι. Θα σου πω εγώ Γαϊδουράκι. Ο Gajduraki vogël. Δείξε ποιος είναι το Γαϊδούρι λίγο εδώ. Gajduraki vogël, Ας λέει Nyonios. Γαϊδουράκι από όγκο. Gjo, po vërtet Gangës dhe fus karin goj. Ka se pale? Δείξε τι παίρνει τον Po Πάρο. po mende pa lidhje thon po çan televizit. Dhe unë dëgjova që po çante ty. Po çuna, futuni të gjithë në lojë. Gajduraku vogël. Παίξτε λίγο όλοι ρε. Παίξτε λίγο όλοι. O poni vogël. Να σου πω εγώ το πόνι Βόγκλου σε λίγο. O poni vogël. Θα σου πω εγώ τώρα. Τώρα. Μπαίνω γαμό μέσα τώρα. Ωραία, πω, τώρα. Να σου πω εγώ. Ο Μουλάρι. Τα ψόφια λιοντάρια πως φεύγουν. Ο Μουλάρι βόγγελ. Ο Λεπρός, κοινοποίηση Λεπρός. Όλη κοινοποίηση τώρα, τον γαμίσω τον Αγιο. Έχεις Άγιο Νικηφόρο και θα τρέχεις. Ναι. What is he saying? Your family. Nino. What is he saying? Nino. Μπαμπαμπέλ. He's crazy, he's good. How are you? Good. You small, Μπαμπαμπέλ. You small. You small? You small, bro. You good? Me, King in Greece, bro. Ωραία, Νίνο, τι κάνεις, καλά ρε φίλε. Καλά, φίλε μου. Από Τι ώρα μόνοι είναι? πώς πάει ρε. Τι ώρα είναι εδώ? Α? Τι ώρα είναι?
What's Made in up, China, made in China. Is ora Rolex made in China, bro. Ο Γκαϊτούρη Βόγγελ. Γιώργιο, δεν άκουσα, σου λέει από μουνί πώς πάει. Από μουνί πώς πάει, σου λέει. Από μουνί καλά πάει. Ωραία, Από πίτσκα, όσο θες. ο Γκαϊτουράκη Βόγγελ. Κόινς δεν έχουμε, πίτσκα έχουμε. Ωραία. Θες να δώσεις κόιν να σου φέρω πίτσκα? Your head is like Πίτσκα, ρε that. φίλε, πίτσκα. Εγώ σου φέρνω πίτσκα, εσύ παίρνεις κόιν. Κάσε ρε, σταμάτα ρε Γκαϊτουράκη Μαριτώνα, μου θα λέγω στο κάτι. Γκαϊτουράκη Βόγγελ. Θα σου πω εγώ ποιος είναι το γαϊδουράκι ο Βόγγλ. Γκαϊτουράκη Βόγγελ. Άμα παίξουν τα παιδιά σου σαν στο γάτι, Γκαϊτουράκη Βόγγελ. κάνουμε 1-0 παιδιά. Βάλτε το γάτι. Κάνουμε 1-0, να το πάμε 1-1 ρε παιδιά. Κάτι. Κάνει το Rolex, Δείτε να το κάνουμε 1-1. Προφεσόρι, δεν μπορεί να το πάρει ρε. Τώρα μάλακα μια φορά, παίξτε το. Nino Piccolino, bambino, Oppsari, come stai, Bogo. amigo? Ρε μαλάκα. Ο Εμρή, ο el professore che ni mardorez. Ωραία Γκαϊτουρί Έλα ρε Βόγγελ. κοκάρι μικρό. Ωραία Γκαϊτουρί Βόγγελ. Έλα ρε. Έλα ρε Μαράκι κοκκίτια Ερμής. Βόγγελ. Άμα πάρε και Μαριτό να το είχαμε Άρα πάρει. Έλα ρε Γκαϊτουρί. Νίνο κοκάρι μικρό. Μικρό Γκαϊτουράκι. Μικρό Γκαϊτουράκι Βόγγελ. Μικρό Γκαϊτουράκι Το Βόγγελ. Μιλάνο, ευχαριστώ. Ξέρε που. Θα ευχαριστώ ρε. 2-0 ρε. 2-0. 2-0. Θα παίξουμε ακόμα. Άμα πάει 3-0, φινεί το καπίτο. 3-0 αφινίτο. Αν πάει 2-1, 3-0 finito. ρε πού. 3-0 finito. Γκαϊτουράκι Βόγγελ. Ευχαριστώ ρε παιδιά. Δεν γίνεται αυτό με Γκαϊτουράκι το Βόγγλ. Βόγγελ νιώνει. Έλα ρε Νίνο Πικολίνο. Ρε μαλάκα ρε που. Χειροποίηστε λίγο να βοηθήσουν. Αγκουγουγου. Γκαϊτουράκι Βόγγελ. Γκαϊτουράκι Βόγγελ νιώνιο. Γκαϊτουράκι Βόγγελ. Γεια ορτρόρε. Πότε μου αγγέγει με το τορές. Ρε μπουραζέ. Τούνα. Gifty party. Γεια ήταν με το τορές κότσα. Τούνα, Το επί 3 παιδιά να γάτι έχουμε. Όπο, αυτό τώρα είναι το άλλο. Έχουμε γάτι. Πάμε λίγο στο επί 3 ρε. που στο Δωρές. Πάμε ρε παιδιά και εμείς λιγάκι. Πάμε και εμείς λιγάκι. πάμε 2-1 ρε. Δεν είναι το πάμε τον είχαμε. Κοτσούνα περτρέκ. Ναι ρε, δεν είναι. Τώρα είμαστε χαλαρά μαλάκα. Δεν Παίζαμε είναι και κάτι, είναι επί 3. Είναι επί 3. Τίποτα. Κοτσούνα. Έλα ρε μαλάκα, γιατί χάσαμε το επί 3 ρε φίλε. Ρε φίλε. Ρε φίλε. Ουρε φίλε. Μην το αφήσουμε το γάτι, δεν έχουμε γάτι. Δεν έχουμε κάτι, We have. Δεν έχουμε, Τι λες, ρε. Yes, ο Μπραζερ, yes. Κοίτα ρε μαλάκα, τώρα τι πάθαμε ρε πούστη. Παίζαμε τόσες ματσάρες. Τρία περνούκε. Κατά προφεσόρι. Βάλτε το στα 20 το γάτι πάνω. Πάνω βάλε το γάτι στα 20. Ο Γκαϊτουράκι Βόγγελ. Θα το βάλει ο Family ρε, αλλά δεν έχουμε το νέο Γκαϊτουράκι Βόγγελ, Γκαϊτουράκι Βόγγελ. Γκαϊτουράκ, Γκαϊτουράκ. Αν ανοίξει επί 2, βάλτε το σε επί 2. Ο Νιόνιος. Ο your family, ask him, why he's so pink, so red. Ρε μπρο, Γιατί κόκκινο. Νιόνιος, γιατί είσαι κόκκινο. He going for swimming ρε μαλάκα. Ωραία δεν παίζει, ο Νιόνιος. Family δεν μπορούσε να μάθει. Νιόνιος, γιατί είσαι κόκκινος, ρε. Swimming. Πού είναι Going λάθη. to swimming. Προφεσόρι, Ροζ Γκαϊτουράκι. Μαλάκα να το πάμε 2-1, μπορούμε ένα μάτς ρε πούστη. Ωραία, τι control η Κολουμπία, θα βροκάτε το έμερα. δεν έχει να ανεβάσει τη φωτογραφία από Ο Family δεν μπορεί, δεν ξέρω δεν παίζει. Μπορούμε Και είμαστε χαλαρά πολύ εδώ πράγμα. λίγο στο επί 3 με το γάτι. Λίγο στο επί 3. Μόνος μου παίζω με αυτούς δυο ρε παιδιά. Βάλτε το γάτι τώρα πάνω, βάλτε το γάτι τώρα πάνω. Βάλτε το I know γάτι και τη Constantino γύμνη. is very small for this game. Λίγο Oh, push. very small.
Πάμε λίγο κανένα πιστόλι, κανένα τέτοιο, παιδιά. Τόσα μάτς πριν, μαλάκα. Ωραία, κοτσινό γαϊντουράκι. Που είσαι μικρό. Γαϊντουράκι κότσινο. Έξτε λίγο. Μικρούλης, γαϊντουράκι. Κάνε μια τρέλα, τι έκανε στον αρχηγό ρε μαλάκα, κάνε μια τρέλα. Ναι ρε, ναι, τρέλα. Dorezën çuna dhe për tre të gjithë në lojë. Dorezën çuna dhe futuni për tre të gjithë në lojë. Τώρα θα σε γαμίσω πάνω. Dorezën dhe futuni të gjithë për tre në Dorezën. Τώρα θα σε γαμίσω Që ka πάνω. Dorezën, o çuna, hidhe Dorezën. Κάντε στην επιτρία ένα μάτσο, το πάμε 2-1. Futuni Dorezën për 3 për 5 çuna, për 3 për 5. Αρέσει στο Θεό ρε πούστη. Si të unë si të babalja, për 3 për 5 çuna. Për 3 për 5. Παιδιά είναι επιτρία και γάμι. Për 3 për 5, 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 Δεν είναι për 3 τίποτα, për 5. μαλάκα, είναι αεροπλάνο είναι ρε μαλάκα. Ore Mikruli, Gajduraqi, Kokonaqi. Αυτό δεν θα το γαμίσω, θα σε γαμίσω, έτσι. Έλα, εντάξει ρε μαλάκα τώρα, Don't εντάξει. say to him we got miss him, ρε. Don't say to him, we are family. Talk good to him, ρε. Τάμπα τώρα για ένα αεροπλάνο, Don't τώρα say θα to με him. δείξει ρε He μαλάκα. understands that himself, but don't tell him. Τώρα πούστη, τώρα πούστη. Koqinos, Mikros, Gajdurakos. Εσύ νο γαϊδουράκι, εσύ Το προφεσοράκι. είχαμε πάρει για ένα κάπα πήρες πριν. Αν έπαιζε ένα Προφεσοράκι. κάπα, πήγες πεθάνε. Well, profesore, o çuna. Po ti gjuje po. El profesore, Palloshi, Alex Lura, Emri Çiku, Leon Girl. E të gjithë çunat e tjerë me radhë, si të unë, si të babalja, ju rujtë zoti. Παιδιά, γαμίσε τον ρε παιδιά. Είμαστε θέση 13, ένα boost ρε μαλάκα, ένα boost, μην πεθαίνουμε τώρα. Πετάξαμε γάτια, δεν παλέσαμε σε επιτρία τίποτα. Ένα γάντι χαμαλά κάτω κάποιος, αρχίδι. Έχω γάντι εγώ ρε φίλε, δεν βαράμε. Βάλ το γάντι Σπύρο. Për çfarë psa vapes bosh apo për User. Βάλ το γάντι Σπύρο. zon. Ο Σπύρος έφυγε ρε μαλάκα, έφυγε ρε. Ο Πούσης ο προφεσόρι βαράει μόνος του. Well, profesore, o çuna. Βαράει στον εαυτό του μου πάνω. Well, profesore, ke mbyt për kokë time. Δεν το πάρουμε, πως το πάρουμε, δεν είναι κόμπο. Ti glad, ora plasëm vapë për të mos. Το πιάσες Μαριτόνα. Λίγο. Τι έκανε η Μαριτόνα ρε μαλάκα. What is this game era ρε μαλάκα? Ρε μαλάκα, έχεις καταλάβει ότι είσαι Vogel. Ότι εγώ θα σε σκότωνα εσένα. Δεν ξέρω. Άρα μαλάκα δεν μας κάνουμε. Για 300 και πριν για 400 πόντους. Ρε, po më duket mua me kam shumë Και profesor. πριν για 400 πόντους ρε μαλάκα. Ροκό. Κάπου gjithë profesorën e Τον veçantë. ευχαριστώ ρε μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. I dhëndroj, γιατί si betë, do babale për kokë time, olla. Ρε μαλάκα, δεν υπάρχει θεός ρε φίλε. Θα το παίρναμε ρε Μαριτόνα και πριν για 400 πόντους. Nino Piccolino, this is that chance, Nino. Δεν είμαι πικολίνο αδερφέ. Yeah, you are Piccolino. Ρόκο, παίξτε λίγο ρε, βοηθήστε λίγο ρε, Τζιμ, παίξτε λίγο ρε. Μικρό ρε φίλε, μικρό. Δεν είμαι μικρό σου λέω αδερφέ, στορκίζομαι. Δεν έχουμε γάντι, Σπύρο, βάλ το γάντι. Βάλ το γάντι, Σπύρο. Βάλ το γάντι, σκότω. Γαμίσε τον. Βάλ το γάντι ρε, πούστη μου μας έχουν εδώ, νομίζω ότι είμαστε Bravo καλά. Lexi. Spiro το γάντι. Parhe 3 çuno. Το γάντι, Σπύρο. Për po këtë plagë dhe ne ko piçke mendjes. Μαριτόνα, ευχαριστώ κορίτσι μου. Πάμε λίγο στο γάντι, family, παίξε λίγο πούστα ρε, μαλάκα το είχαμε πει. Μαλάκα δεν έχω τσούνα, τσούνα, χρόνο, 50 άτομα και δεν τσούνα. βρει κανένα. Ido Milano, o Για στο Ido. γάντι, στο γάντι, στο γάντι. Στο γάντι. Λίγο στο Ore γάντι. çuna po give i parë për 3 onon e modhe që lagjën ai Ρε, Σπύρο. të plagës. Λίγο στο γάντι με το Vogel δίπλα ρε, πούστη μου. O Karpuzi, Koqino Karpuzi. Karpuzi? Koqino Karpuzi mikro. Koqino Karpuzi mikro. Era re Nino. Po specit, si thon specit. Ah, se di. Nino, I send you follow, my friend. Οκ, και εγώ. Si thon specit, ρε. Ρε γάμο. How is the paprika in Greece? Oh, Άρα να τους παίζαμε πριν που ήμασταν καλά, δυνατοί. hey, your family. How you can Koqinos, say paprika in Greece? What? Paprika. piperja. Πιπέρι.
Πιπέρια κόκκινο. Red pepper. Πιπέρια κόκκινο ή βόγγε. How we say in Greece? Κόκκινο πιπέρι. Κόκκινη πιπέρι βόγγε. Άρε, Σπύρο, δεν πειράζει, ευχαριστώ ρε. Πιπέρι κόκκινο. Κόκκινο. Hijo de Trullo, pero con quién me necesito María Mulata, a buscar su teléfono. Look here. Hija de la Mario, papá, le chico. Τώρα πάω στο 20 ρε, πούστε μου. He's crazy now. Profesor, hit doreza το να φυτώ η lawyer. Όχι, δεν δωρεζουν direct. Βοηθήστε λίγο στο γάντι. Professori. 300 πόντους, 300 άλλο. He going for Botox. Look the speech. He going for Botox. Κοίτα. Βέλσα. He doing Botox, ρε μάλλον. Hi, bro. Help in the glove. Help in the glove, bro. You make the Botox, I think to 05. Professori, he doing Botox, ρε μάλλον. Το μαλάκα. Ο Ισμαήλ, ποιος είναι? Πάει, Βέλσα. 32. Θα το αλλάξει εδώ. Θα γίνει πανηγύρι. Θα τα σπάσουμε όλα. Nionios, what is this, Nionios? It's one small vein. Νέρβος. Ο Ισμαήλ. Κάμισε τα λέτε πλάκ. Πλάκας, γουιέζα να είπε πίτσικα εμμύνες, μερικές γινοβά. Είχα Igor Trulli, περκόπτη. Δεν πειράζει, Βέλσε, παίξε εδώ πέρα, δεν πειράζει. Κούσε καντορέζαν, τσούνα, κούσε καντορέζαν. Κούσε καντορέζαν. Κάτω να πεθάνει, Βέλσα. Δεν υπάρχουν φιλίες εδώ, είναι μάτς. Τι να dorezan, Μοσαρώνει dorezan φún. Παίξε ένα μάτς. Έχουμε χάσει 2 μάτς για 400 και 300 πόντους, ρε μαλάκα. Πω, ναι, μας τώρα, ναι. Cici ton kesit. Ode ka Cici. El profesore, tie che dorezan. No, dorezan. What did you say, babale? Dorez, τσούνα, dorez. Gjithë dorez. Να κάντε. Në dorez, çuna, si te unë si te babalja, çuna, në dorez, të gjithë bashkë në Στα dorez. παπάλι. Të gjithë, ure, go çuna, Ως τα παπάλι. çuna, goca, të Κάτι δεν gjithë në έχουμε. dorez, gjithë në dorez, çuna. Dorez, çuna, dorez, të gjithë në dorez, çuna, në dorez, futuni dorez, çuna. Ai morën për. Dorez. O Ismail. Αυτό είναι Μαριτόνα μου. Është të vdesja ai sot. Γιατί τα βάλατε όλα αυτά, ρε Νιόνιο, και δεν μ' αρέσατε. Ουίδο. Ωραία. Νιόνιο, γιατί τα βάλατε όλα αυτά και δεν μ' αρέσατε. Tomatos i kuqos. Δεν marrë doreza, ore. Tomatos i O kuqos. Ismail. Kjo di, po bra. Νιόνιο, γιατί τα βάλατε όλα αυτά και δεν μ' αρέσατε. 4-0, Nionios. 4-0. 4-0. Do t'ja bëjmë 5-0, t'i themi hajde ne pa jo di vetë. Jo, Nino. 8-2. Ναι, μαλάκα, φινίτο το ένα. 1-2 games. Μαλάκα, θα αυτοκτονήσουμε, δεν γίνεται αυτό να κάνω. Είδα Igor Trulli për kohë time, ai gjoj sekond. Καρνέζη, γάμισε τους μια ρε Καρνέζη. Είναι τυχερή ρε πούστη μου. Po η ώρα nuk i them ashtu vllazë pasën me Δεν έχουμε ούτε γάτι τώρα, είμαστε νεκροί. Ό,τι μπορούμε στο επιτρία. Me të rrasë ambulancën. Dona. Da, εγώ πάω γύφτη πάει për τρέtë. Καρνέζη, παίξτε μια ρε, σκοτώστε τον. Γύφτη πάει Παίξτε μια να μάθει. Μαλάκες, πάμε κι εμείς λιγάκι εδώ πέρα. 50 άτομα είμαστε. Πάμε λίγο να ανεβάσουμε. Πάμε λίγο μπας και το γυρίσουμε ρε μαλάκα. Τελευταίο στα 2 παιχνίδια είναι. Γύφτη πάει për τρέtë. Τσουνακότσα. Άρα μαλάκες λίγο, πάμε λίγο να ανεβάσουμε. Έχουμε. Ωραία. Κάτσε σε στάτο σας, çaj thonë si?
Kacici. Gjore jo na gjë kuqe çuna. Rudhaqina koqino. E vogël. Rudhaqina. Μπορώ να πάρω με ένα μάτς, παίζαμε τόσο πριν γαμώτο. E vogël. Slučajno, ča do thot? Pjeshke kuqe e vogël. Βογκλάκια και τα δυο. Gajduraki pore. Profesori, fuck you ρε. Po qysh i thon miush i vogël? Miush i vogël. Qysh i thon miush i Vogli vogël? thon mikro, valla, po si thon miut. Po pra miush. Miush, jo miush. Qa do t'i thuash, o goni si thon miush, valla. O pedak, o po diq i vogël. Θέλουν ένα μπούτσο τα λέει κανονικό αυτή. Po dikaki mikro. Po dikaki mikro. Po dikaki. Μαλάκα. Po Ένα dikaki. μπούτσο το θέλετε. Θα βγάλει, λέτε, επί 2-3 να βάλουμε το γάντι. Έχουμε αδειάσει εδώ πέρα όλα τα γάντια. O po dikaki i vogël. Ή το παίρνουμε αυτό ή γαμηθήκαμε. I ka ikur truri për kokë ti me o vlla shtrbuar. Ka kaluar iku. Your family. Τώρα ποιον να κάνω κοινοποίηση. Your family. Tell the nonios. Does he has ambulance number or something or hospital near? Δοκτόρ, παίξε ένα μάτσο εδώ πέρα γάμο την Tell πουτάνα. him. I think you need to go back to χωράφι. Αρείς, πείτε σε ένα μάτσο εδώ στο γάντι ρε πούστη μου. You need to go back to χωράφι, μαλάκα. Or your family. Jana. You are so white. Look Παίξε ένα him how παιχνίδι. he is, oh bro. Ρε, professor, Huh. you say to me, coming one guy is very strong. He's strong, your family, or Nionios is mikro, i vogël. What is this guy? He is i vogël. Po çan, po çuna, o Mi. profesor. Μη, Fuck you, Ju i vogël. Nionios, ju i vogël. οκ. Now I destroy you. Nionios, one. See you tomorrow, see you tomorrow. Ah, your family, maybe you should... Venus. Gjashtë çuna. Si i thon gjashtë se ata e diun, ena po gjashtës pende eksi. Nionios, ena eksi. Alo, ena eksi. Alo, help me. Aiutami. Ok, bro. Ena Ok, bro. eksi. Wait. Jo, po ai kur tori. Ore ja çmendur ore. Ore do diki tensioni do të vetes. Tensioni 100. 20 δευτερόλεπτα, στα 20. Ο Παντζάρη κόκκινος. Ο Παντζάρη κούτσι. Ρε παιδάκια, πάμε να ρεχάσουμε λίγο. Dy paketa me cigare ke pirë. Paf, puf. Άρε, μαλακά, κάμε σου 3. 40 sigaretka. Po profesori, si tu. Puf, 40. I have 3. 40 sigaretka. I come to give Yo, you. you say yesterday you smoked two. Marlboro. Μαλάκα. You say yesterday you smoke two. Me? Yeah. 1, 2, 3, No, 4, it's 5, for Nino, not for you. 3, 4, 5, 6. Ka dorez, ma. I den dorez, kush e moj dorez. Look, professori, if I start from the morning to Yes. 6 packet. Qa është kokë imonike? Qa është kjo? Dorez, no çuna, kush moj dorez, ni dorez, njerëz se fundin Çuno dorez. Dorez, çuna se ka dorez andea. Futuni dorez. Για πάμε να παίξουμε μας 80 άτομα ρε μαλάκα. Dorez. 80 άτομα, Καρνέζης, παίξουμε Dorez, μια... Moselin, çuna. Γαμίσε το. Moselin, jo çuna, Moselin s'na i mor një loj. Moselin. Dorez taçmendin, dorez e tërbuam. Profesor, le puni kjo se gjë në rrafë. Qa full është 20 sekundë. Ska vaj profesor, më nuk dami dhe Δέκτορ, Καρνέζης, να έτσι, ευχαριστώ. Ρε μάδε. Ρε, πούστη, δεν γίνεται.
Τι γίνεται με αυτούς, μάλλον. Ευχαριστώ. Κοίτα τι τυχερό που είναι το βουνόπανο, Last game. Ο professor, facciamo il nuovo. Μαλάκα, άμα δεν πάρουμε ένα μάτσε, μαλάκα, να πούμε πουτάνες εδώ. Nionios, look here, look, Nionios, last game you lose, bye bye, okay? Οκ, last game. Dalle brie, dalle brie. Ρε παιδιά, ένα μάτσε, ρε μαλάκα, ένα μάτσε. Παπαλός, να πάνω 30 χρόνια, όπλα. Κάνουμε, γαράνε και έχουν χρόνο. Είχα 20 E Rafi Pallosi, Anisa. Είχα Raf Pallosi, όπλα, που είχα Raf gjithë qunat. O il profesore, o Pallosi, o O qa. çuna girti pa për 3, girti pa për 3, girti pa për 3. Çuna goca. Fundi çike se ora për sina profesori. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Girti pa për 3. Nuk e di vlla, po ky iku. Ky iku falimentoj. Πάρουμε, ρε μαλάκα, το Δεν πάρουμε. στάτα. Gjoni sekond, po nuk vrau veten. Πρωτοδόρο επιτρία, ανεβάστε πολύ. Oh, profesor stava që nga Tani Burgu, ore. Ore, you cannot win, ore. Ore Tego. Po Tego gjojnë luanë, bur. Προφεσόρη, αύριο play with punishment. Αύριο, τώρα, σήμερα. Αύριο. Nionios, if you don't die tonight, okay. Vlla ju shajnë, kush na shanë plak? Po nuk vdiqe, o vlla, o babale. Ku shan rete no shok. Ai që thot po të shajnë futi blok. Kaq. Nionios, you today kaput. You cannot wake up tomorrow. You will dream nightmares. Οκ. Nightmares, professor, nightmares. Lërë të thonë që do në shok, në alini rahat, shanë. You understand? Sa I kuqa shpeja shikoj ti. You understand? Sa I kuqa shpeja, ro vla, si. Άρα, πώς το μόνο καιρό. Po stani kuq. Kalqidi lushnja. I kuq i ndarë në mes. Piks. Ti e vajzë moj, zemër guri, u për mu nuk e mendo. Po kobra. Po. Po duke të kobra bërën të fuzin Είμαστε kota. θέση 7. Quna, kjo loje sot me qeshur, na dalë për mirë për këtë beton. Θέση 7 στην κατάταξη. Ευχαριστώ σε όλους την πειράση. Po king skerdi. Di, po, nuk e kam e profesore. Se kam e theva se ishte qokollatë dhe kishte emëlsira. Ardona, Maraki, ευχαριστώ για όλα. Σπύρος, όλα τα παιδιά. Ore qa kam me lushin e vlla. Si shalqi lushnje, ata I bëjnë të kuq ka. Prandaj e kam për mirë, nuk e kam për keq. Ashtu jesh për fytyra. Ere Αν κάτι Μαριτόνα έχουμε. Nionios, Πού είναι ο λεπρός, ο λεπρός δεν τα γαμίσει όλα. Mikro Να Gurunaki. πετάξει τους δίες από τη στην ουρανή. O Claudia, o qona dhe goca, shumë faleminderit gjithë për respektin, o profesor. O Palloshi. Po, ta marrë. Πείτε εδώ θα πεθάνε. Nionios, Να βάλτε στα 20. Έχεις πόσα γάτια έχεις μαζέψει. ore, posa gati, pende Μου gati. άντρε πρέπει να παίξουμε δυνατά αύριο. Τι μου, τους γαμίσουμε. Ναι. Ναι μας τώρα, ναι. Ναι μας τώρα, ναι. Άρε Βένο. Άρε, ose no Τελευταίο Μαριτόνα. Πέτα ένα τελευταίο. Δεν μπορούμε. Τελευταίο μάτς. Για να Po πάω si σπίτι. ndores në sekond 20 ata, ore Τελευταίο Nionios μάτς. i Το φέρνουμε vogël. μας γαμάνε. Po pse di Nionios se nuk vjen reqisht atë mitë këtu. Τουλάχιστον να μην φύγουμε Παρθένη εδώ πέρα ρε μαλάκα. Ένα μάτς θα το πάρουμε ρε πούστη. Ένα ρε pushti, ένα μάτσο. Ένα μάτς ρε μαλάκα. Ένα μάτσο. Sa jemi babale? Ο Μπέλβε δεν ξέρω πού είναι εδώ. 5-0 po bëjmë këtë ikon o profesor vajtisht. Ore i kemi të put fare vlla. Μας έχει γράψει ο Me të Μπέλβε. vajora 2 ca. I kemi këput, o vëlla. Ο Μπέλβε μας έγραψε σήμερα. Ne. Θα σου τρώγεις τώρα τα Uni Combo. Gati bet 8-2 vlla. Kujdes fundin o çuna. Kujdes fundin se po do të marri një lojë. Θα τον μάθεις αύριο γι' αυτό. Që se s'kemi njerëz που se vëndës. Όλοι θα τους μάθεις αύριο. Futuni Θα të τρως gjithë. γορίλες Combo. Ne mas tora të ulliri, ne. Θα σου πω εγώ αύριο, θα χαθεί η οθόνη. Çuna, futuni Επόμενο πετάχτο. Θα το φάει τώρα το γορίλα. të gjithë bashkë. Πέτατε τον εαυτό σου. Ne. Πέτατε στον εαυτό σου ρε. Ne. Πέτατε στον εαυτό σου να κρυφτεί κλάδο. Sendit e ju familje, sendit. Ha, shutit. Γορίλα.
Çuna, futuni të gjithë bashkë në Dores, të gjithë në Dores, të gjithë në Dores, të gjithë në Dores. Κάτω το γορίλα. Παίξτε το. Të gjithë bashkë në Dores, të gjithë bashkë në Dores. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Από τις φάλαινες κάνει ο άλλος, δεν τις ακούνε. Πάρε κάρε. Πήγα απ' όλα Μαρβέλ. Πάρ' το μπούτσο! Πάρ' το μπούτσο ρε μάνα. Πάρ' το μπούτσο ρε μάνα. Ούτε αλευρίε. Ένα ρε, ένα. Βάρη κάρε είναι μπορ. Ο Παπαλιάνος μου το O çuna da bëjmë pak më tepër ditë, na çik dive, na çik dive do të kemi. Na çik dive, vetëm share. Hajde. Çuna goca. Futu në gjithë në lojë çuna. Futuni në lojë për 18 me 2. Μαριδόνα πήγες γάντι για Era family. ne kokari mikropo në game. 8 me 2 do t'ua bën tani. 8 me 2, your family. We are playing now to make 8. Πολύ καρδιές για το μουρλό με τις φάλαινες ρε παιδί. If we Μαρβέλ. cannot make it 8-2, we will leave the game. We are playing for 8-2. Çuna 3 pisha. Ένα unit, ένα unit. Gjumi në mother. Πω εγώ Gifti τώρα το parë për unit. 3 çuna. Futuni secili tek gift. Έτσι λέγω σε επιτρέα σου. Gifti parë për 3, gifti parë për 3, gifti parë për 3, gifti Gjithë parë në për lojë, 3. si të unë si të baba. Gifti parë për 3. Çuna për 3. Στο επιτρέα, με τους αφήσετε. Ne do lozim. Στο επιτρέα. Ju çat bën. Τίποτα ένα κάπα πέταξε αυτός. Tek Μαρβέλ. gift për 3, çuna goca, tek gift për 3. Μπείτε όλοι Μαριδόνα. Μπείτε ένας γαλαξίας και πεθάνανε. Ari karin. Për 3 çuna. Μιας γαλαξίας και πεθάνανε. 3 çuna gjithë bashkë. E gjithë bashkë. Green. Ore po, sto me 2 për atë po lozim. Nuk ka Πεθαίνεις. Jemi 5-1. Dead professori. O bre. No money. Έλα. Në mirë këta me zamë Levisin. Po edhe me këta ja, nuk lasë shumë mirë σου edhe me πω εγώ këta. τώρα. Që është e bon argëtojë. Po me Θα σου πω kru. εγώ το έργο τώρα. Κόμπο τις φάλαινες κάνω Μαρβέλ. Ευχαριστώ, αδερφέ. Ore. Ore babale, po dgjoj sekond ore. Θα σου πετάξει και Nuk θα σου πετάξει και τη συναγρίδα τώρα. Po ne japim hapësirë, Θα πας στη oba. μεγάλη τώρα. Θα πας στη μεγάλη συναγρίδα. Po ta marrin për dobësina një herë, osha. Po ta marrin se Θα kur ja πας στο αράκι σήμερα. Το μύδι θα λείπει. Ai ta mes nuk e ke për detyrimin apo pronat me gjylë Levisit. Qa po thua, olla? Ai nuk thotë që Σήμερα θα pas λείπει po το bëjnë μύδι. dora dhe njerëzit qeshin, atje dhe njerëzit Arvel. digjojnë. E kupton, ku ka parë dora Levisit? Ξοντώστε τον όλο με κάτι Μαριδόνα. Το επειδή το ανοίξει σκοτώστε τον. Partia Levisit ka pas 180 Αλλά σκοτώστε τον να τσακώσει κάτι. 2000 euro. E kupton apo jo? 4.000 euro kanë qenë ka vëllai Levisit në xhep. Edhe prapë Dhe çfarë si do të kam lek, do bëjnë ne për budallë. Ginekologu. Θα σου πω εγώ το έργο σήμερα. Pen gjërat me qetësi çuna. Να μ' ανοίξει επειδή επιτρία το σκοτώνουμε λίγα τριαντάφυλλα να βγει. Jo me përplasje. Nuk po them se bëre keq. Λίγα τριαντάφυλλα. Po Ευχαριστώ me την ομάδα. qetësi çdo gjë. Me qetësi. Ερμής, πάμε. E kupton? SP. Jo, Μπούσταρε λίγο SP. po them pra, sharja së ofendim. SP μπούσταρε. Maxi. Edhe Σκοτώσουμε shef, το çuna κάτι. dhe goca, bo sot nuk e di apo. Sinqerisht, se si po ndihem sot që më kanë ardhur shumë njerëz edhe më kanë përshëndetur shumë njerëz. Θα σου πω εγώ προσεντέτει τώρα. Yes, njënjës. Yes. Θα σου πω Apo εγώ ku i τώρα. zësireni në Θα σου πω εγώ ποιος είναι Μαλόκ. Ja, thuare, të rollok. Θα δεις τώρα, Μπόγκλ. Shumë valemdej, shumë valemdej. Ας τα φάλει μητέρη τώρα εδώ. Po e kuptoj ginekologu, e kuptoj. Ore, Ανέσει τσακ. Όλοι στο γάντι τον εκτελούμε. Live me kështu që të Δεν kapin βάσαμε τίποτα. televizion e tashu për Δεν βάσαμε τίποτα, μόνο μπροστά Po mbaj μου. atë që Τώρα πεθαίνει αυτός. tim që kanë Normalisht bajtur. normale, po. kush Έφτασε το τέλος. Para njerëzit komentojnë aty, nuk e kanë rrimi. Μαλάκας είναι και ο Πάνος εδώ γράφει καλημέρα. Φράγκο, αν μπει στο γάντι, πεθαίνει. Po πάνω që të kanë από edukatën e vet, se është Από thënë që προπεσόρι το βγάζει το όνομα και το γράφει Μπόγκλ. njënjës. Close the TikTok and come send me one uni bro, tap tap. Προπεσόρι, respect. Ju Μεγάλος δωρητής. Është i malë që të bëjmë. pende Ευχαριστώ, Ανέστη. 5 në 1.